Βρισκόμαστε με τον Κωνσταντίνο Βουλγαράκη, είναι διδάκτορας του αστικού δικαίου και της πολιτικής οικονομίας, εργάζεται στο Λονδίνο σε δικηγορικό γραφείο, μεγάλο δικηγορικό οίκο του Λονδίνου και βεβαίως έχει εμπειρία τόσο από το υπηρωτικό δίκαιο, από το ελληνικό δίκαιο, όσο και από το αγγλικό δίκαιο και επομένως αυτή η διπλή του εμπειρία, η διπλή του γνωστική ικανότητα είναι σημαντική για να δούμε ένα θέμα το οποίο στις μέρες μας είναι άκρος επίκαιρο. Αυτό δηλαδή της ανωτέρας βίας, του force majeure όπως το λέμε συχνά, ως λόγου επίκλησης σε διάφορες συμβάσεις και πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει την κατάσταση. Κωνσταντίνε, να σε καλωσορίσω. Και θα ήθελα να σου δώσω το λόγο να μας πεις τις σκέψεις σου, τις νομικές σου σκέψεις προφανώς, για το πώς θα τύχει χειρισμού η επίκληση ανωτέρας βίας στις καταστάσεις τις οποίες βιώνουμε όλοι μας, παγκοσμίως πλέον, αυτές τις μέρες. Καλώς σας βρήκα. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση να συζητήσουμε ενός τόσο ενδιαφέροντος θέματος. Σίγουρα το να γίνεται κουβέντα σε νομικούς κύκλους για ανωτέρα βία και την επιρροή αυτής στις συναλλαγές, στις συμβάσεις, σε καμία περίπτωση δεν είναι κάτι συχνό, κάτι καθημερινό. Καιροί που ζούμε ωστόσο είναι αναμφισβήτητα πρωτόγνωροι και επομένως σίγουρα προσφέρουν κατάλληλες αφορμές για να έρθουν τέτοιας φύσης ενδιαφέροντα ζητήματα στην επικαιρότητα. Και αν και προφανώς η προστασία της ανθρώπινης ζωής και της δημόσιας υγείας είναι το κύριο μέλημα όλων μας σε αυτή τη συγκυρία, εντούτοις είναι δύσκολο να παραβλέψει κανείς ότι τόσο η ίδια η έξαρση της νόσου COVID-19 όσο και τα μέτρα που λαμβάνονται από τις κυβερνήσεις των ανά τον κόσμο κρατών αφενός θέτουν σημαντικά εμπόδια στην ομαλή εξέλιξη των υφιστάμενων συμβάσεων και αφετέρου δημιουργούν νέα δεδομένα όσον αφορά τη σύναψη και των μελλοντικών συμβάσεων. Η διατάραξη που έχει επέλθει άλλωστε στην οικονομική ζωή σε παγκόσμιο επίπεδο γίνεται εύκολα εμφανής στον καθένα μας, καθώς βλέπουμε τα μαγαζιά και τις επιχειρήσεις να είναι κλειστά, η έλλειψη αποθεμάτων ορισμένων ειδών. Ενώ αντίστοιχα και στο πλαίσιο άσκησης δικηγορίας, για όσους κάνουν δικηγορία αυτό το διάστημα, βλέπει κανείς την αύξηση, λαμβάνει κανείς όλο και συχνότερα ερωτήματα για το πώς επηρεάζει ακριβώς η σημερινή πανδημία την εκπλήρωση των συμβατικών υποχρεώσεων. Τα βασικά ερωτήματα που τίθεται είναι ακριβώς αυτά που αναφέρατε κι εσείς, δηλαδή αν η πανδημία συνιστά λόγω ανωτέρας βίας στο πλαίσιο μιας σύμβασης, και φυσικά ποιες είναι σε αυτή την περίπτωση οι επερχόμενες ένομες συνέπειες. Τώρα, τις απαντήσεις και στα δύο αυτά ερωτήματα τις βρίσκει κανείς φυσικά αφενός στην ίδια τη σύμβαση των μερών και αφετέρου στο εκάστοτε εφαρμοστέο δίκαιο. Και αυτό, ξέρετε, έχει ιδιαίτερη σημασία καθώς μπορεί μεν το πρόβλημα, δηλαδή το ζήτημα εδώ πέρα να έχει έναν οικουμενικό χαρακτήρα πλέον, δηλαδή συζητάμε για ένα παγκόσμιο ζήτημα, για ένα παγκόσμιο πρόβλημα που αφορά ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι συμβάσεων παγκοσμίως. Οι μηχανισμοί ωστόσο που επιστρατεύονται στο επίπεδο των ανά τον κόσμο εφαρμοστέων δικαίων διαφέρουν. Για παράδειγμα, επειδή κάναμε λόγο και για ανωτέρα βία, force majeure, και αυτό είναι ένας θεσμός που προέρχεται κατά κύριο λόγο από το γαλλικό δίκαιο, στο πλαίσιο του γαλλικού αστικού δικαίου έχει αναπτυχθεί εδώ και χρόνια νομολογιακά ο θεσμός της ανωτέρας βίας ως λόγος αναστολής εκπλήρωσης των υποχρεώσεων που απορρέουν από σύμβαση και ακύρωση της σύμβασης, ενώ από το 2016 υπάρχει πλέον και ρητή πρόβλεψη στον γαλλικό αστικό κώδικα, στο άρθρο 1218. Βέβαια, σαν προκατακτική παρατήρηση εδώ πέρα, μπορεί να δει κανείς ότι τα γαλλικά δικαστήρια τουλάχιστον ερμηνεύουν πάρα πολύ στενά την εν λόγω έννοια και υπάρχουν μάλιστα αποφάσεις όπου τα γαλλικά δικαστήρια έκριναν ότι άλλες επιδημίες παλιότερα, δηλαδή όπως ο SARS το 2003 στην Ασία, ή η επιδημία του δάγκιου πυρετού το 2007 στη Μαρτινίκα, δεν συνιστούσαν ανωτέρα βία στο πλαίσιο συμβάσεων
επί των οποίων κλήθηκαν να κρίνουν τα γαλλικά δικαστήρια. Βέβαια, καμία από αυτές τις επιδημίες δεν είχαν την έκταση της σημερινής πανδημίας που έχει προκληθεί από τον κορονοϊό. Αυτό είναι προφανές. Ακριβώς. Σε κάθε περίπτωση πάντως, και για να πάμε, όπως είπατε, σε θέματα ελληνικού δικαίου ή common law, αγγλικού δικαίου πιο συγκεκριμένα, βλέπουμε, ας πούμε, υπηρετικά δίκαια, στα οποία εντάσσεται και το ελληνικό δίκαιο, αλλά και το γερμανικό βλέπουμε να δίνει ανάλογες λύσεις. Εκεί, σε αντίθεση π.χ. με το γαλλικό δίκαιο, δεν συναντάτε κάποια ρητή διάταξη περί ανωτέρας βίας και τέτοιου τύπου καταστάσεις ρυθμίζονται με γνώμονα βασικές δικαιικές αρχές των εν λόγω συστημάτων, ότι ένας συμβαλόμενος έχει ευθύνη για κάθε αθέτηση υποχρέωσής του εφόσον βαρύνεται με υπαιτιότητα. Δηλαδή, η αθέτηση της σχετικής υποχρέωσης εδώ πέρα θα πρέπει να μπορεί να αποδοθεί σε δόλο ή σε αμέλεια. Τώρα, όταν συντρέχει ανωτέρα βία, εκ των πραγμάτων δεν υπάρχει δόλος ή αμέλεια και δεν μπορεί να υπάρχει ευθύνη. Επομένως, αν συντρέχει εν λόγω προϋπόθεση, αν κρίνουμε δηλαδή ότι η πανδημία εν προκειμένου συνιστά λόγω ανωτέρας βίας, θα μπορεί να πάει κανείς στις διατάξεις για την ανυπαίτεια αδυναμία παροχής εδώ πέρα. Και αναλόγως και των περιστάσεων υπάρχουν και άλλες σχετικές διατάξεις εδώ πέρα στα υπηρετικά δίκαια και στο γερμανικό και στο ελληνικό, διατάξεις περί έκλειψη δικαιοπρακτικού θεμελίου, αυτό που λέμε η απρόοπτη μεταβολή των συνθήκων, ενώ σχετικές πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις παραμένουν γενικότερες διατάξεις του ελληνικού προκειμένου αστικού δικαίου που αφορούν την καλόπιστη εκπλήρωση των ενοχών. Τώρα, σε αντίθεση με τα υπηρετικά δίκαια εδώ πέρα, το common law και συγκεκριμένα το αγγλικό δίκαιο δεν προβλέπει ούτε νομοθετικά, ούτε νομολογιακά κάποιον ορισμό της force majeure εδώ πέρα. Οπότε, η συμπερίληψη ενός τέτοιου όρου στη σύμβαση, η ενοιολογική του οριοθέτηση, αλλά και οι συνέπειες που μπορεί να επιφέρει στη συμβατική σχέση, εξαρτώνται αποκλειστικά σχεδόν από την πρωτοβουλία των μερών. Αυτό δεν είναι μόνο το αγγλικό δίκαιο, είναι και για άλλες χώρες ισχύει που έχουν ως βάση το common law. Το βλέπετε στη Σιγκαπούρη, για παράδειγμα, νομίζω, και στο δίκαιο που εφαρμόζει το Hong Kong ισχύει αυτό, και με επιφύλαξη το λέω, από ό,τι καταλαβαίνω και στο κυπριακό δίκαιο ισχύουν ανάλογες αρχές όσον αφορά την ανωτέρα βία, αλλά θα σας αφήσω να με διορθώσετε άμα κάνω κάποιο λάθος πάνω σε αυτό. Και στο common law πάντως υπάρχουν, δεν είναι μόνο θεσμός της ανωτέρας βίας εδώ πέρα, υπάρχουν και άλλοι θεσμοί που προβλέπονται. Νομίζω, για παράδειγμα, και στο αγγλικό και στο κυπριακό δίκαιο προβλέπεται ο θεσμός του frustration εδώ πέρα, κατά τον οποίο, αν μια πράξη που είναι να τελεστεί δυνάμει σύμβασης καταστεί αδύνατη λόγω γεγονότος που ο φιλέτης δεν μπορούσε να αποτρέψει, τότε η σύμβαση καθίσταται άκυρη εδώ πέρα. Δεν ξέρω τώρα άμα κανείς αξίζει τον κόπο να ασχοληθεί τόσο πολύ με το frustration σε αυτές τις περιπτώσεις, καθώς φαίνεται ότι, τουλάχιστον για τα αγγλικά δικαστήρια, από όσο μπορώ να γνωρίζω, ότι ο πήχης τίθεται τόσο ψηλά για να κρίνουν τα αγγλικά δικαστήρια ότι πράγματι μια σύμβαση, ένα contract έγινε frustrated. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Φαρμάκων, μια πρόσφατη απόφαση των αγγλικών δικαστηρίων, όπου είχε να κάνει με το Brexit. Εδώ πέρα ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων, που έδρευε στο Λονδίνο πριν μετακομίσει στο Άμστερνταμ λόγω του Brexit, επικαλέστηκε frustration εδώ πέρα της μισθωτικής του σύμβασης εδώ πέρα που μίσθωνε τα γραφεία του στο Λονδίνο, καθώς σίγουρα το Brexit, όταν καταρτίστηκε η σύμβαση μίσθωσης, δεν ήταν ένα γεγονός το οποίο μπορούσε να προβλεφθεί. Παρόλα αυτά, ακόμα και για ένα τέτοιο επίπεδο απρόβλεπτο γεγονός, τα αγγλικά δικαστήρια έκριναν ότι δεν υπήρχε προκειμένο frustration, οπότε γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι σπανίως θα δει κανείς τα μέρη, ακόμα και σε τέτοιες περιπτώσεις όπως για παράδειγμα της πανδημίας του κορονοϊού εν προκειμένου, να καταφεύγουν σε τέτοιες ακραίες λύσεις όπως το να επικαλεστούν ότι μια σύμβαση έγινε frustrated στο common law. Στην πράξη, πράγματι, αυτό που βλέπει κανείς τουλάχιστον σε πρώτη φάση
όταν έχουμε να κάνουμε με την επίδραση του κορονοϊού στις συμβατικές σχέσεις, είναι τα μέρη σηκώνουν το τηλέφωνο απλώς. Ο φιλέτης καλεί τον δανειστή και τους προσπαθούν να κάνουν μια εκ νέου κάποια συνεννόηση, να τροποποιήσουν κάποιους όρους της σύμβασης, να δώσουν παράταση σε κάποιες προθεσμίες, να αναστείλουν την εκπλήρωση κάποιων υποχρεώσεων κτλ. Τώρα, αν κάτι τέτοιο δεν αποδειχτεί εφικτό, που σίγουρα συμβαίνει... Νομίζω εκ των πραγμάτων το δίκαιο προκύπτει ως εξαναγκαστός χαρακτήρας εκεί που τα μέρη δεν επιδεικνύουν αυτό που λέμε το good sense, την καλή διάθεση να συνεργαστούν για να βρουν εύκολες λύσεις. Ακριβώς, ακριβώς. Και εδώ πέρα σε αυτές τις περιπτώσεις, εδώ έρχεται η ανωτέρα βία. Το είδαμε αυτό να συμβαίνει από τις κινέζικες εταιρείες τους περασμένους 2 μήνες, όπου μάλιστα η κινέζικη κυβέρνηση εξέδωσε και πιστοποιητικά συνδρομής ανωτέρας βίας προκειμένου να βοηθήσει αυτές τις κινέζικες εταιρείες που αντιμετώπιζαν πρόβλημα στην ομαλή εκπλήρωση των υποχρεώσεών τους από συμβάσεις. Και νομίζω ότι είχα διαβάσει σε ένα άρθρο των Financial Times ότι στις αρχές Μαρτίου η αξία αυτών των συμβάσεων για τις οποίες η κινέζικη κυβέρνηση εξέδωσε πιστοποιητικά συνδρομής ανωτέρας βίας ανέρχονταν σε περίπου 54 δισεκατομμύρια αμερικανικά δολάρια. Δηλαδή η διατάραξη εδώ πέρα που υπήρξε στις συναλλαγές σίγουρα ήταν εξαιρετικά εκτενής. Αξίζει πάντως εδώ να σημειώσει κανείς ότι και αυτό που θα μας πάει πίσω σε αυτά που λέγαμε για τη σημασία εδώ του εφαρμοστέου δικαίου στο πώς θα λυθούν ορισμένα θέματα ανωτέρας βίας εδώ πέρα στις συμβάσεις, ότι αυτό ναι μεν μπορεί να είχε ιδιαίτερη επίδραση στις ενδοκινεζικές συμβάσεις, αυτές που ήταν εντός της Κίνας, ωστόσο στις διεθνείς τους συναλλαγές και ιδιαίτερα σε συμβάσεις που διέπονταν λόγου χάρη από το αγγλικό δίκαιο, τα πιστοποιητικά αυτά δεν ελήφθησαν γενικώς ιδιαίτερα υπόψη από τους δανειστές τους, καθώς πιθανώς αυτοί να έκριναν κατόπιν συμβουλής και από τους δικηγόρους τους ότι αυτά δεν είχαν κάποια ιδιαίτερη νομική ισχύ στο πλαίσιο της σύμβασης τους που διέπονταν από το αγγλικό δίκαιο. Φαντάζομαι ότι, αν μπορώ να σε διακόψω, η πιο συνηθισμένη περίπτωση για την οποία κάποιος θα έχει απορίες από τους πολίτες είναι η περίπτωση των τραπεζικών συμβάσεων. Δευτερευόντως ενδεχομένως η συμβάσεις ενοικίου ή η συμβάσεις ενοικίασης. Αλλά νομίζω η πιο συνηθισμένη για τις οποίες έχουν είναι οι τραπεζικές συμβάσεις. Όντως υπήρξε και στην Κύπρο, για παράδειγμα, και στην Ελλάδα, ρυθμίσεις για αναστολή δόσεων εν όσο διαρκεί η πανδημία και ούτω καθεξής. Όμως, το ερώτημα φαντάζομαι που θα έχουν οι περισσότεροι είναι θα μπορούσαν να επικαλεστούν την παρούσα κρίση και την ανωτέρα βία ως λόγο ακύρωσης της σύμβασης τους με την τράπεζα. Εδώ πέρα νομίζω τα πράγματα είναι ίσως και λίγο πιο απλά, ακριβώς για το λόγο που αναφέρατε, ότι οι νομοθέτες των χωρών που έχουν πληγεί ανά τον κόσμο εδώ πέρα έχουν κάνει τις σταθμίσεις τους και έχουν εκδώσει ρητά κάποιες κανονιστικές ρυθμίσεις εδώ πέρα που προβλέπουν ακριβώς τι γίνεται σε αυτού του τύπου τις συμβάσεις. Και ακριβώς επειδή αυτές είναι που απασχολούν πρωτίστως τη σημαντικότερη μερίδα εδώ πέρα των πολιτών, γι' αυτό λύνονται και με άμεση νομοθετική παρέμβαση. Επομένως, εδώ πέρα δεν θα κληθεί κανείς να προσπαθήσει να δώσει ερμηνεία σε μια αόριστη νομική έννοια όπως η ανωτέρα βία, αλλά μπορεί κατευθείαν να επικαλεστεί τη συγκεκριμένη κανονιστική ρύθμιση που εκδίδεται από τον εκάστοτε νομοθέτη εδώ πέρα και να έχει πολύ μεγαλύτερη σιγουριά. Επίσης, βλέπουμε ότι πολλές φορές και οι ίδιες οι τράπεζες, για παράδειγμα, χωρίς να υπάρξει κάποια νομοθετική ρύθμιση, προβαίνουν σε ρυθμίσεις. Ακριβώς, από μόνες τους. Βέβαια, αυτό μπορεί να θέσει μετά άλλα ιδιαίτερα ενδιαφέροντα ζητήματα, καθώς ναι μεν λύνουν το θέμα εκεί πέρα σε ό,τι αφορά τη σχέση τους με τον πελάτη, αλλά υπάρχουν στην πράξη εδώ πέρα ορισμένα ιδιαίτερα ενδιαφέροντα ζητήματα. Τι συμβαίνει, για παράδειγμα, όταν δεν υπάρξει κάποια πληρωμή εδώ πέρα
κάποιας υποχρέωσης προς την τράπεζα, λόγω του ότι η ίδια η τράπεζα το προκάλεσε αυτό, σε περίπτωση που η τράπεζα έχει εισέλθει σε κάποια σύμβαση μεταφοράς πιστωτικού κινδύνου δανειακών χαρτοφυλακίων εδώ πέρα, μέσω κάποιου πιστωτικού παραγόγου. Δηλαδή, το ερώτημα που ανακύπτει είναι αν για το πιστωτικό παράγωγο, που είναι μια ανεξάρτητη σύμβαση και ενδεχομένως να διέπεται και από εντελώς άλλο δίκαιο εδώ πέρα, αν η μη πληρωμή της υποκείμενης πιστωτικής υποχρέωσης θα συνιστά πιστωτικό γεγονός εδώ πέρα. Αυτό βέβαια σίγουρα είναι το κομμάτι που θα κληθεί κανείς να λύσει σε συμβάσεις μεταξύ επενδυτικών τραπεζών εδώ πέρα και έχει να κάνει περισσότερο με το πώς οι τράπεζες διαχειρίζονται τον πιστωτικό τους κίνδυνο. Αλλά για να επανέλθω στο ερώτημα που μου θέσατε εδώ πέρα, νομίζω ότι ακριβώς επειδή αυτό θα λύνεται τις περισσότερες φορές από τον εκάστοτε νομοθέτη εδώ πέρα, δεν νομίζω ότι θα δει κανείς, θα δημιουργηθεί κάποια ανάγκη να προσφύγει κανείς σε ερμηνεία ρητρών ανωτέρας βίας εδώ πέρα. Ένα πράγμα που συχνά λησμονούν οι δανειολήπτες και είναι καλό το που το σέσατε στη συζήτηση, το οποίο γνωρίζουν όσοι ασχολούνται με διεθνή δικηγορία, είναι ότι και οι τράπεζες οι ίδιες έχουν άλλες συμβάσεις με άλλες τράπεζες ή με επενδυτικά ταμεία. Οπότε και η διαγραφή ενός χρέους οδηγεί πολλές φορές και σε κρίση της ίδιας της τράπεζας έναντι άλλων δανειστών της ίδιας. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο συχνά παραγνωρίζουμε στη συζήτηση. Φαντάζομαι εκείνο το οποίο απασχολεί τους περισσότερους είναι με δεδομένο ότι όλες οι νομοθετικές ρυθμίσεις που ακολουθούνται και υιοθετούνται από όλα τα κράτη προβλέπουν μεν για αναστολή, αλλά προφανώς ο τόκος πληρώνεται με κάποιο τρόπο, με κάποια αναδιάρθρωση στο τέλος της περίοδου αναστολής. Σίγουρα δεν πληρώνεται εφάπαξ, αλλά θα πληρωθεί προράτα με τις ανάλογες ζωές. Εκείνο που θα απασχολούσε, φαντάζομαι, τους περισσότερους, είναι κατά πόσο θα μπορούσαν να ισχυριστούν ότι υπήρξε ακύρωση για να απαλλαγούν από τον τόκο. Νομίζω κανείς θα πρέπει εδώ πέρα και πάλι να δει, σίγουρα είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα ζητήματα αυτά. Τώρα προφανώς δεν μπορεί να δώσει κανείς εδώ πέρα κάποια, δεν είναι άσπρο μαύρο ποτέ αυτά τα θέματα και κανείς θα πρέπει να ανατρέξει στη σύμβαση που έχει με την εκάστοτε τράπεζα. Αλλά θέλω να συμπληρώσω και πάνω σε αυτό που είπατε ότι ναι μεν οι τράπεζες μεταξύ τους εδώ πέρα έχουν και άλλες συμβατικές υποχρεώσεις, οι οποίες πολλές φορές μπορεί να στηρίζουν ένα δάνειο εδώ πέρα, αλλά και οι ίδιες οι εταιρείες, οι δανειζόμενες εταιρείες εδώ πέρα, το γεγονός ότι σε ένα δίκαιο μπορεί κάτι να συνιστά αθέτηση υποχρέωσης, ενώ σε κάποιο άλλο όχι, θέτει αρκετά ενδιαφέροντα ζητήματα επίσης όσον αφορά την εφαρμογή των ρητρών σταυροειδούς αθέτησης υποχρέωσης. Αυτά που λένε τα cross defaults εδώ πέρα, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σύνηθες να συμπεριλαμβάνεται στις συμβάσεις. Και δεν ξέρω αν έχει υπάρξει κάποιο ζήτημα εδώ πέρα και να έχει λυθεί κάπως σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά είναι σίγουρα κάτι για το οποίο ζητείτε συμβουλή σε αυτές τις περιπτώσεις, καθώς και δείχνει ακριβώς το πρόβλημα που υπάρχει όταν μιλάμε για ένα οικουμενικό πρόβλημα που πρέπει να λυθεί βάσει πολλών εφαρμοστέων δικαίων εδώ πέρα. Είναι η μαγεία της εφαρμογής του ιδιωτικού διεθνούς δικαίου στο διεθνές τραπεζικό και συναλλακτικό δίκαιο, το οποίο βέβαια είναι πιο προχωρημένο θέμα από όσα μιλάμε εδώ. Αλλά σίγουρα η εφαρμογή του συγκεκριμένου θέματος στις διεθνείς συναλλαγές είναι εξαιρετική σημασία και είναι πολύ καλό που το εγείρετε. Αγαπητέ μου κύριε Βουργαράκη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Νομίζω διασαφηνίσαμε κάποια πράγματα για τα οποία πολλοί χρειάζονταν μια έγκυρη πληροφόρηση και νομίζω ότι μπορούμε να επανέλθουμε και με κάποιες περαιτέρω διευκρινήσεις σε κάποια άλλη εκπομπή που να εξειδικεύουμε ενδεχομένως σε κάποια θέματα και ίσως να συζητήσουμε και κάποια πιο προχωρημένα θέματα όπως αυτά που σήχθηκαν παρεπιπτόντως. Ευχαριστώ ειλικρινά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.